Εδώ πίσω θέλει βασικά για να το οδηγείς. Δεν έπεσα, δεν έπεσα. Προσέξτε το κλαρί, Γιώργο, πρόσεχε. Πήγαινε, άντε. Έπεσες. Όχι ρε. Κατεβικατολή, αυτό. Κατεβικατολή, σκύλι. Εγώ την προηγούμενη φορά το πήρα με τα πόδια. Τώρα σε είδα, έφυγες πέντες. Έλα ρε, κατέβα. Γιατί την έδωσες ρε, ό,τι βρίσκεις το κρατάς. Ήτανε 3, τα 2 λερωθήκαν, έφερε το καθαρό. Να μαζεύω. Να σου πω, το τελείωμα έχει ένα απότιμο κατηφορικό που αριστερά έχει γραμμό, μην πας στον γραμμό. Και μια ρίζα διαγώνια. Ναι. Κάτι πιο εύκολο. Κάτι σε πιο εύκολο έχουμε. Για πάμε. Πάμε. Πελάτες μου. Κουμπάρε, μπες μπροστά. Περπατώντα. Εντάξει. Τρίτο, το έχω γραμμένα κι άλλα μέσα. Πάμε. Πάμε, έφυγε. Ψάμε. Ξαναπίσω έβγει, έλα. Λοιπόν, σε έχω βγάλει με το ποδήλατο στον αέρα. Αλήθεια στον αέρα, κυριολεκτικά. Όλα είναι φωτογραφία. Ωραίο ήτανε. Πάμε πια. Σε άρεσε. Τώρα είναι κατηφορικό. Είναι λάθη. Όχι, ο Χριστός στο πόδι μου. Πάμε, έλα, πολύ σιγουραστήκαμε. Άνθρωπος είναι ποδηλατικά εξαρτήματα. Πολύ. Πάμε, έλα, βάλτε κάμερες. Κατηφορικό, γρήγορο, φωτοβολίδα. Πολύ γρήγορο, να ξέρω να ετοιμαστώ. Πάμε. Το βοηθήσεις. Κύριε Πούστη. Φάγες με το μάτι σου το Γαμώ το. Το έχω τραβήξει, να ξέρεις. Μη σταματήσεις, γκάμπ. Ωραία, ήταν ωραίο μονοπάτι. Εκεί θα κάνει πετάλι πεσμένος. Δεν έχω πέσει. Όχι, δεν είμαι κάτω. Ωραίος. Τον είδα, πάτησε πόδι. Δεν ακυρώνεται, δεν ακυρώνεται. Εντάξει. Αλέξανδρε, εσύ ήσουν πίσω μου, Κολλημένος ήσουνα. Κάμερες κλείνουμε να κάνουμε οικονομία. Εδώ είναι το δέντρο του... Αυτό ακριβώς. Αύριο, εγώ θα έρθω εδώ. Τρέχω αύριο. Μονοπάτια όλο. Εγώ έπεσα. Σταμάτησε μπροστά μου, ρε φίλε, απότομα. Τάπ του δίπλωσε με την Ακούς. Αυτό δεν πάμε κοντά. Κατεβαίνω. Δεν ακούγεται. Όχι, σε καλά που δεν χρειάζεται να το πει. Θα βελτιώσει και την τεχνική σου τώρα. Τον μισείς. Πίσω ρε παιδιά, μπροστά μόνο. Θα βελτιώσει την τεχνική σου. Τι κάνουμε, φύγαμε. Σταματημό δεν έχει. Μέσα και το αριστερό χέρι έτσι. Τι κάναμε. Να παίρναμε τα πάνω μονοπάτια. Γιάννη! Από πού? Γιάννη! Να πάμε από πάνω για τα μονοπάτια τα άλλα. Έλα, άντε πάμε από εδώ. Και αριστερά πάνω, εκεί πάνε τα παιδιά. Ναι. Για να κάνουμε και άλλα μονοπάτια, μην πάμε παραλία αμέσως. Όχι, να κάνουμε και άλλα μονοπάτια. Πάμε, έλα, πάμε από εδώ, ανεβείτε. Δεν γίνεται να κάνουμε μονοπάτια χωρίς ανηφόρες, Παραπάνω. Είμαστε και παραπάνω τώρα. Λύσαμε. Ρίχνουν τα βελάκια. Το ξανακάναμε αυτό, δεν το ξανακάναμε. Και το ξανακάνουμε.
Και θα ξανακάνουμε και το ανηφορικό το μονοπάτι πάλι. Αυτό το ξανακάναμε, έτσι δεν είναι? Ή θα φτιάξουμε τεχνική ή θα φτιάξουμε σκούπα. Για αλήθεια. Το χάνι μου. Έπεσε το παιδάκι. Θεία. Γυρνάμε πίσω απέναντι. Πάμε και τελόπο. Κατέβεις και μετά θα κατέβεις και πάμε. Ναι ρε και τώρα φύγε ρε, μπράβο. Έλα. Κουράστηκα εγώ. Όχι, εγώ τραβάω βίντεο και τις βγάζω μετά φωτογραφίες. Τις κόβω από μέσα. Αυτό το συγκεκριμένο δεν το σκατάει. Ναι. Γενικά δεν τρελαίνομαι. Αυτό δεν κάνουν καλό, τα τζελάκια. Σου δίνουν ένα πίκι και μετά καταρρίζεις τελείως. Όχι, εγώ τρώω τζελάκια συνέχεια. Όχι σήμερα. Σήμερα είμαι power μόνος μου. Πολύ ενέργεια για λίγο διάστημα. Ναι. Γενικώς τι κάνω καλά και το έχω συνηθώσει. Παιδιά, εγώ δεν είμαι από το Χατρινό, συνεχίζω πάλι για το μοναστήρι από κάτω. Από εκεί θα πάμε τώρα. Από εδώ. Τώρα ευτυχώς έχουμε το μονοπάτι μετά. Το καλό είναι αυτό που... Ναι, εδώ, πάμε εδώ αριστερά, τέλος του δρόμου, μονοπάτι. Στο τέλος έχει, ανηφόρα. Δεν τα λέμε αυτά. Δεν τα λέμε. Έλα Γιάννη. Λοιπόν, εδώ θα αποχαιρετήσουμε δύο άτομα της παρέας. Τον Αλέξανδρο σίγουρα. Και ο τέτοιος. Ποιος? Πώς το λένε τον άλλο, Το Φρέζα. Ρέζας. Τον Αντρέα. Και ο Ανδρέας. Έχουν τα μάτια από εδώ, ρε. Ο Μιχάλης όμως που θα μας περιμένει. Δεν ξέρω. Ο Μιχάλης, παιδιά, έφυγε, λέει. Έχουμε Αυτοί είμαστε όλοι και όλοι. Έρχεται και ο Γιάννης. Μείναμε. Δύο που πεθάνανε. Τέλος. Περάσαμε ωραία σήμερα. Πάντα περνάμε. Περάσαμε ωραία. Γεια σου, Ανά. Πεινάς. Πεινάω.